Και πάμε στο παράδειγμα μετρήσεων για το ρελέ προστασίας, η RCD όπως έχουμε πει, η διακόπτη διαφορικού ρεύματος. Βλέπουμε αριστερά μία σωστή ένδειξη και δεξιά μία λανθασμένη. Αριστερά είναι σωστή διότι έχουμε 27 mA ως ρεύμα ενεργοποίησης. Έχουμε 47 μιλισεκόντ ως χρόνο που ενεργοποιήθηκε το ρελέ και έχουμε μια τάση επαφής που μετρήθηκε που είναι στο 1V. Ενώ αντίστοιχα στη λάθος μέτρηση έχουμε πάνω από 300 μιλισεκόντ όπως βλέπουμε εδώ το χρόνο ενεργοποίησης και πάνω από τα 42 mA το ρεύμα ενεργοποίησης του ρελέ μας. Εδώ οι δύο μετρήσεις που απαιτούνται να γράψουμε στο πρωτόκολλο, όπως είπαμε, είναι η τάση επαφής και το ρεύμα. Η τάση επαφής και το ρεύμα και ο χρόνος είναι ένα σημαντικό στοιχείο για να μας πει αν δουλεύει σωστά το ρελέ, αν προφταίνει δηλαδή να κάνει τη δουλειά του κάτω από το χρόνο αυτό που απαιτείται, γιατί και ο χρόνος είναι σημαντικός να μην εκθέσουμε επικίνδυνα το νευρικό σύστημα και την καρδιά του ανθρώπου σε τάσεις που μπορούν να τον οδηγήσουν σε αναπηρίες και στο θάνατο. Βλέπουμε ότι αυτή η μέτρηση γίνεται στην περιοχή που έχουμε RCD εναλλασσόμενο. Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις ημιτονοειδείς που δεν αφορούν την περίπτωσή μας για τα τύπου α ρελέ, αλλά συνήθως θα είμαστε στο AC, στο εναλλασσόμενο. Και πάμε και σε μία μέτρηση του βρόχου σφάλματος. Όπως είπαμε, ο βρόχος σφάλματος, θα το δούμε και λίγο πιο κάτω παραστατικά, είναι η μέτρηση που γίνεται από το σημείο που είμαστε με κατεύθυνση από τη φάση προς το μετασχηματιστή της ΔΕΗ και γυρίζοντας πίσω από τα δύο ηλεκτρόδια της ΔΕΗ και του σπιτιού μας, του κτηρίου μας, και επιστρέφοντας στο χώρο που είμαστε εμείς μέσω του αγού προστασίας. Αυτή η αντίσταση, η σύνθετη αντίσταση, είναι αυτή που αποτυπώνεται εδώ σε ohm, το Z ωμέγα, Z ohm, και πρέπει να είναι κάτω από τα 5 ohm. Εδώ δηλαδή είναι σε μια πολύ καλή μορφή, ενώ εδώ τα έχει ξεπεράσει. Και πάμε και στο αναμενόμενο ρεύμα βράχη κυκλώματος, το οποίο στην σωστή περίπτωση είναι 230, ενώ σε αυτή που είναι λάθος είναι 38. Βλέπετε ότι αυτά τα δύο μεγέθη, τα αμπέρ και τα ohm, είναι αντιστρόφως ανάλογα. Όσο ανεβαίνει τούτο, κατεβαίνει τούτο. Δηλαδή όσο κακή συνέχεια έχουμε στον αγωγό προστασίας και στη γείωσή μας κατά συνέπεια, τόσο χειρότερο γίνεται και το ρεύμα βραχυκλώματος. Τόσο πιο πολύ δηλαδή πρέπει να